όλοι εσείς οι ανθρώποι του κόσμου. Βλέπετε ένα ωραίο βίντεο με την Colossus Cake που βάζει στο BMX και νομίζω ότι θα το κάνετε κι εσείς. Θα δείτε πάνω να το δοκιμάσετε, ούτε και σαπούδα και ελερώνεστε και πληγώνεστε και κλαίτε. Πριν το μεσημέρι ή το πρωί, μες χαρακτήρα, είδα ένα βίντεο με BMX. Λοιπόν, πήρα το ποδήλατό μου και εγώ έτρεψα ότι είμαι καλός το ποδήλατο και να το κάνω και δεν έγινε τίποτα. Έπεσα και κάτω και το ποδήλατο μου χάλασε και η αλυσίδα έφυγε, η ρόδα στράβωσε. Εντάξει, αυτά γίνονται. Δεν προπόνηση. Αλλά χέστα αυτά, ποιος νοιάζεται για αυτά. Όπως ξέρετε όλοι ήρθαν τα Χριστούγεννα, άρχισαν τα κρύα. Στα μέρη μου πάντως άρχισαν τα κρύα, ξέρω για εσάς και δεν με νοιάζει. Μένω στην Αθήνα, δεν θέλω να έρθετε να με βιάσετε. Παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, όπως έλεγα, τι έλεγα, ναι, παχές το βραβιάζει. Το ράδι, το κουνέλι, το βρήκα να φτιάξω ένα σκουπίδια. Και τώρα πήγα σπίτι μου. Τώρα είμαι πολύ χαρούμενος, δεν ξέρω γιατί. Αλλά είναι από τα πολλά φάρμακα που παίρνω ή από τις ασθένειες του κουνελιού. Είμαι πολύ χαρούμενος.